Το θέμα της ομιλίας μου είναι οι μουσικές των προσφύγων από τη Σμύρνη στην Αθήνα και τον Πειραιά και έχω επιλέξει ως προμετωπίδα ένα απόσπασμα από τις αφηγήσεις της Σμυρνιάς τραγουδίστριας Αγγέλας Παπάζογλου, συντρόφου του γνωστού συνθέτη σμυρνέικων και ρεμπέτικων τραγουδιών του Βαγγέλη Παπάζογλου. Λέει λοιπόν: είναι πολλά τα τραγούδια της Σμύρνης. Μέρες μπορείς να τα τραγουδάς, όλοι είχαν το τραγούδι τους στη Σμύρνη. Και οι άνθρωποι και οι τοποθεσίες και όλα τα επαγγέλματα. Και δεν ήταν ανάγκη να είσαι Σμυρνιός, άμα έμενες στη Σμύρνη σου βγάζανε τραγούδι. Τραγούδια πολλά. 300.000 τραγούδια λέγανε στη Σμύρνη πως ήξερε ένας άνθρωπος. Και πού να τα θυμάμαι, δείγματα σου λέω κάθε φορά, όπως βάζεις στο στόμα σου και δοκιμάζεις μια ανελιά. Και όλα τα σμυρνέικα τα παίρνανε τα νησιά. 3 τελείες. Θα πιάσω λοιπόν το νήμα στη σημερινή μου εισήγηση παραπέμποντας ένα παλιότερο άρθρο μου στον 20ο τόμο των Μικρασιατικών Χρονικών με θέμα η μουσική ζωή στη Σμύρνη μέσα από τις διηγήσεις της τραγουδίστριας Αγγέλας Παπάζογλου. Η Αγγέλα ανήκε σε οικογένεια που είχε δώσει 3 γενιές λαϊκών μουσικών και πρωτοτραγούδισε σε ηλικία μόλις 16 χρόνων στην περίφημη μπύρα, καφέ Σαντάν δηλαδή, Μέλης, που ανήκε στον Αρμένη Τζαβαριάν και όπου λειτουργούσε ταυτοχρόνως και κινηματογράφος και θέατρο. Στις πολύτιμες αφηγήσεις στο γιο της, τον Γιώργη Παπάζογλου, η Αγγέλα δίνει την πληροφορία ότι ο πατέρας και τα ξαδέρφια της, ως οργανοπαίχτες, γυρίζανε τον κόσμο γύρω-γύρω όλα τα νησιά, ερχούντουστε στην Αθήνα και ύστερα ανεβαίνανε απάνω μέχρι την πόλη, πηγαίνανε μακριά, είχαν φτάσει μέχρι τον Μπερούτη, τη Βηρητό. Η πληροφορία αυτή λοιπόν είναι ιδιαίτερα σημαντική καθώς επιβεβαιώνει τη θέση της Σμύρνης ως κεντρικού κομβικού σημείου στα μουσικά πολιτισμικά δίκτυα του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου, όπου η μεγαλούπολη της Ιωνίας λειτουργήσε κυριολεκτικά ως μήτρα μουσικής. Ήδη το 1702 ο Γάλλος περιηγητής Τουρνεφόρ παρατηρούσε ότι στη Σμύρνη οι ταβέρνες είναι ανοιχτές όλες τις ώρες της ημέρας και της νύχτας. Εκεί παίζουν, τρώνε καλά φαγητά και χορεύουν, προσέξτε, αλλά φράγκα, αλλά γκρέκα, αλλά τούρκα. Αλλά φράγκα, αλλά γκρέκα, αλλά τούρκα. Αυτή λοιπόν η συνάντηση Ανατολής και Δύσης, κυριολεκτικά όπως λέει το τραγούδι «Τα ειδόνια της Ανατολής και τα πουλιά της Δύσης», βρήκε στη Σμύρνη μια από τις πιο αντιπροσωπευτικές της εκφράσεις. Σε ένα πολυπολιτισμικό αστικό περιβάλλον, όπου η κυρίαρχη ελληνική μουσική παράδοση της Ιωνίας πέρασε μέσα από τα φίλτρα της επιδράσεις ιταλικές, γαλλικές, ρουμάνικες, σέρβικες, τουρκικές, πέρσικες, αραβικές, εβραϊκές, αρμένικες και τσιγκάνικες. Στα καφέ Αμάν και τα καφέ Σαντάν της Σμύρνης έσμιγαν αιγιοπελαγίτικοι σκοποί και παλιές βυζαντινές μπαλάντες με ιταλικές καντσονέτες, γαλλικές μελωδίες του σειρμού, ρουμάνικες χώρες, σέρβικους σκοπούς και τουρκικά σαρκιά. Μπροστά σε ένα κοινό που αντιπροσώπευε όλες τις φυλές της Ανατολικής Μεσογείου. Το αποτέλεσμα, έτσι όπως αποτυπώθηκε στα βλάκια των δίσκων του γραμμοφώνου πριν το 1922, με τη Σμυρνέικη και την ελληνική Εστουδιαντίνα και τις φωνές του Χρήστου Τσανάκα, του Λευτέρη Μενεμενλή και του Γιώργου Βιδάλη, είναι ιδιαίτερα εύγλωτο. Μια μουσική που πατάει στέρεα πάνω στη μελωδική και ποιητική δομή του ελληνικού δημοτικού τραγουδιού και προεκτείνεται στο λεγόμενο σμυρνέικο ρεμπέτικο, ενώ δεν διστάζει να χρησιμοποιήσει με τόλμη και φαντασία από το ένα μέρος την αρμονική γλώσσα και τις φόρμες της Δύσης και από το άλλο τους μουσικούς δρόμους και τις τεχνικές της Ανατολής. Χαρακτηριστικό παράδειγμα θα έφερνα το περίφημο σμυρνέικο μινόρε, έναν κλασικό ανατολίτικο μανέ που καταλήγει σε λαϊκό βαλσάκι ή σε βαλκανικό χασαποσέρβικο ή ακόμη και σε ragtime. Το σμυρνέικο μινόρε που στο τέλος γυρίζει σε αυτά τα 3 έτσι ρυθμικά, καθαρά δυτικά μουσικά κομμάτια. Ενώ το πασίγνωστο από τα πολλά που μου έχει καμωμένα δεν σε θέλω πια, είναι προσαρμογή στη Σμύρνη από μια ναπολιτάνικη καντσονέτα. Στη Σμύρνη ακριβώς, έλεγε η Αγγέλα, παίζαμε
Από ρεμπέτικα μέχρι όλα τα ευρωπαϊκά, δημοτικά, κλέφτικα, κριτικά, καλαματιανά, φυσούνια, θρακιώτικα, γιαννιώτικα, κονσέρτα με καβαλαρίες και βάλς, χορούς του Μπράμς και σερενάτες. Από όλα παίζαμε. Και εβραίικο παίζαμε, ξέραμε αναγκαστικά και ένα τραγούδι από κάθε μελέτη, από κάθε φυλή δηλαδή, για να ευχαριστούμε τις πελάτες. Και εβραίικο παίζαμε και αρμένικο και αράπικο. Είμαστε κοσμοπολίτες εμείς. Αγαπούσαμε όλο τον κόσμο και μας αγαπούσανε. Τραγουδούσες, χόρευες, ήσουν ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλει η καρδιά σου και η σειρά σου. Ό,τι θέλει η καρδιά σου και η σειρά σου. Λέγανε οι παλαιοί τραγουδιστές πως εκείνο τον καιρό μόνο στη Σμύρνη το γένος μπορούσε να παίζει όργανα, να τραγουδά και να ακούει όλη η Ανατολή και η Ευρώπη. Και η ρημαγμένη Ελλάδα άκουε μουσική από τη Σμύρνη, προπάντων τα νησιά. Και ερχόμαστε τώρα μετά την καταστροφή, όταν μαζί με το 1,5 περίπου εκατομμύριο πρόσφυγες μεταφυτεύτηκε στην κυρίως Ελλάδα των 5 εκατομμυρίων η ελληνική μουσική παράδοση της Ιωνίας με επίκεντρο πάντα τη Σμύρνη. Παράλληλα με τα αντίστοιχα προσφυγικά ρεύματα μεταφέρθηκε και σημαντικό μέρος από το μουσικό και χορευτικό ρεπερτόριο της Κωνσταντινούπολης και της Προπονδίδας, της Ανατολικής και της Βόρειας Θράκης, του Πόντου και της Καπαδοκίας. Το καθένα από αυτά σίγουρα θα μπορούσε να αποτελέσει το θέμα ξεχωριστών εισηγήσεων, ακόμη και ξεχωριστών ημερίδων, θα τολμούσα να πω. Εμείς θα επικεντρωθούμε στη Σμύρνη και την κληρονομιά που μεταφέρθηκε. «Για σκέψου», έλεγε η Αγγέλα Παπάζογλου, από τις 3 πιάτσες καφενεία οργανοπαίχτες που είχε η Σμύρνη και ήταν σαν μυρμηγκοφολιές, σαν τα μελίσια, πόσοι γλιτώσανε νομίζεις από τη σφαγή και την καταστροφή? Όποιον και να θυμηθώ, χαμένος είναι, σφαγμένος είναι, όμηρος πέθανε, εχμάλωτος πόμεινε και δεν τον ξαναείδε κανείς. Μονάχα από τις υπαιχνιδιατόροι γλίτωσε ο ένας στους 50. Όλοι αυτοί ύστερα μαζευτήκανε στην Κοκκινιά. Όλα τα άλλα τα είχαμε χάσει, λέει η Αγγέλα. Το τραγούδι είχε γλιτώσει μέσα μας. Δεν έπρεπε να το αφήσουμε να πάει χαμένο, να χαθεί και αυτό. Γι' αυτό και τα τραγούδια μας τα έχω καρφώσει στο μυαλό μου βαθιά. Τα έχω σταμπάρει όπως τα τραγούδια πάνω στον κύλινδρο της λατέρνας με καρφιά. Η απώλεια και το τραύμα της προσφυγιάς, τα πρόσωπα και οι ανθρώπινες ιστορίες αποτυπώθηκαν ανάγλυφα στα τραγούδια. Παράλληλα, οι πρόσφυγες μέσα από το τραγούδι και το χορό διακήρυξαν την ταυτότητά τους, αναδιαπραγματεύτηκαν τη θέση τους στη νέα πραγματικότητα και πήραν κουράγιο να ξαναστήσουν τη ζωή τους, επιβεβαιώνοντας τον κύριο ρόλο και τη λειτουργία του τραγουδιού ως κυβωτός της συλλογικής μνήμης, παρηγοριά και δύναμη κινητήρια για την αναγέννηση και επανεκκίνηση του προσφυγικού ελληνισμού μετά τον ξεριζωμό. Τι εμέλειες ένανε, από πού είμαι εγώ, από το Καρατάσι φως μου ή από το Κορδελιό, τι εμέλειες ένανε κι όλο με ρωτάς, από ποιο χωριό είμαι εγώ, αφού δεν μ' αγαπάς. Και ως παρακτικός τελευταίος τίτλος, στίχος επίκληση, απ' τη Σμύρνη έρχομαι να βρω παρηγοριά, να βρω μες στην Αθήνα μας αγάπη και αγκαλιά. Και η περίφημη διακήρυξη, απ' τον τόπο που είμαι εγώ, ξεύρουν να αγαπούν και κυρίως ξεύρουν τον καημό να κρύβουν, ξεύρουν να γλεντούν. Η Αγγέλα το επιβεβαίωσε τραγουδώντας ένα σπαρακτικό αμανέ. Όσοι με βλέπουν και γελώ, όσοι με βλέπουν και γλεντώ, θαρούν δεν έχω πόνο. Μα εγώ με τα τραγούδια μου τον πόνο μου μερώνω. Εγώ με τα τραγούδια μου τον πόνο μου μερώνω. Και αφηγείται. Σιγά σιγά γλένταγε την πίκρα του ο κόσμος και εμείς βοηθάγαμε με το τραγούδι μας να ξεχνάει λίγο τα βάσανά του. Τα βάσανά μας εμείς τα λέγαμε με τα δημοτικά και τα σμυρναίικα τα καθεαυτού. Τα μεγάλα μας βάσανα τα ρωμαίικα τα λέγαμε με το τζιβαέρι και το μινόρε εμείς. Δεν μπορείς να κλαις τη μοίρα σου με το Τσάρλεστον ούτε και με τα λαϊκά. Προσέξτε τα λαϊκά. Είναι ακριβώς τα ντόπια τραγούδια.
Και λέει μάλιστα σε ένα άλλο σημείο για τους ντόπιους οργανοπαίχτες, εκείνοι παίζανε άλλο σκοπό, εμείς παίζαμε άλλο τροπάρι. Τα λέει όλα. Αυτοί το σκοπό τους, αλλά εμείς είχαμε τροπάρι. Όλες δηλαδή οι δρόμοι της Ανατολής που είχαν αυτοί και που διαφοροποιούνταν από τις τοπικές μουσικές κλίμακες. Και συνεχίζει. Στο κέφι μας διαφέραμε σαν τη μέρα με τη νύχτα από τις ντόπιοι. Εμείς γλεντούσαμε. Δεν γλεντούσαμε μόνο στους γάμους ή στις γιορτές. Κάθε βράδυ γλέντι γινούντανε. Προπάντων τα σπίτια που είχαν άντρες γλεντάγανε συνέχεια. Παίρνανε ένα μπουκάλι ούζο, κάνανε ένα μεζέ και άρχιζε το γλέντι. Όμως εδώ για να γλεντήσουνε έπρεπε κάτι να συμβεί. Δεν γλεντούσανε γιατί θέλανε οι ίδιοι να τραγουδήσουνε, δεν το είχαν ανάγκη αυτό το πράγμα. Στα βαφτίσια, στους γάμους, στα πανηγύρια και στις γιορτές λέγανε πως γλεντούσανε, αλλά ξέρεις τι εννοούσανε? Εννοούσανε ότι φάγαμε τον περίδρομο. Συνδυάζανε τις γιορτές με το φαΐ και όχι με το γλέντι. Ο τρόπος με τον οποίο τραγουδήθηκε το τραύμα της προσφυγιάς θα μπορούσε να είναι το θέμα μιας μεγάλης και χωριστής ανακοίνωσης με αφετηρία τον συμπυκνωμένο, λιτό και συμβολικό λόγο των αυτοσχέδιων δύστιχων. Πάνω απ' όλα αυτοσχέδια δύστιχα, ο άμμος της θάλασσας. Καημένη μου Ανατολή, σου φύγανε τα ειδόνια και ήρθαν και κελαϊδίσανε σε ξένα περιβόλια. Της τύχης μου ήταν γραφτό και αυτό να το περάσω, στον τόπο μου να γεννηθώ, στα ξένα να γεράσω. Και η αμήλικτη καταγγελία, Σμύρνη δεν ήσουν τουρκικιά, δεν ήσουν του Κεμάλη, μόνο σε παραδώσανε οι Ιταλοί και οι Γάλλοι. Που θα συναντήσει λίγα χρόνια αργότερα ένα ακόμη καταγγελτικό δύστιχο του γνωστού ρεμπέτικου τραγουδιού, «Δική μου είναι η Ελλάς που στην κατάντια της γελάς, της λείπει τόνα της ποδάρι που της το παίξανε στο ζάρι». Εντάξει, τα λέει όλα. Να θυμίσω επίσης το καταπληκτικό τραγούδι για τη φωτιά της Σμύρνης, αν τη Σμύρνη στο Ιαγγίνη, στο Ντουνιά δεν έχει γίνει, και να σχολιάσω απλώς ότι το τραγούδι αυτό τονίστηκε και τραγουδήθηκε πάνω σε ένα παλιότερο τουρκικό στρατιωτικό εμβατήριο, τον πανηγυρικό του Οσμάν Πασά του 16ου αιώνα. Ένα στρατιωτικό εμβατήριο λοιπόν τουρκικό γίνεται η μελωδία πάνω στην οποία τραγουδιέται η καταστροφή της Σμύρνης, και εδώ ακριβώς βλέπουμε αυτό το αδιάκοπο Δούνε και Λαβίν που υπήρχε σε αυτά τα μέρη. Ας βάλουμε μια ανωτελεία στα τραγούδια για τη μνήμη και το τραύμα της προσφυγιάς, για να έρθουμε τώρα στο άλλο μεγάλο και πολύ ενδιαφέρον κεφάλαιο για το πώς οι μουσικές των προσφύγων επηρέασαν, θα τολμούσα να πω γονιμοποίησαν, τις τοπικές μουσικές μέσα από την παράδοση του ρεμπέτικου και τη λεγόμενη Σμυρνέικη σχολή, που ανέδειξε κορυφαίους μουσικούς και τραγουδιστές. Σε αυτό συνετέλεσε σε πολύ μεγάλο βαθμό το γεγονός ότι η άφιξη των προσφύγων συνέπεσε με την έναρξη της δισκογραφικής παραγωγής στην Αθήνα, όπου οι μικρασιάτες μουσικοί με βαθιά μουσική γνώση και εμπειρία έπαιξαν κέριο διευθυντικό ρόλο. Οι κυριότεροι συνθέτες που μεταφύτευσαν το μικρασιάτικο, δημοτικό και αστικό λαϊκό τραγούδι στη δισκογραφία της κυρίως Ελλάδας είναι ο Βαγγέλης Παπάζογλου, ο άντρας της Αγγέλας, ο Παναγιώτης Τούντας, ο Σπύρος Περιστέρης, ο Δημήτρης Έμψης, ο Γιάννης Δραγάτσης ή ο Γδοντάκης. Τον λέγανε Γδοντάκη γιατί λέγανε ότι ήξερε 80 διαφορετικά μακάμια, 80 διαφορετικούς τρόπους και κλίμακες για να παίζει με το βιολί του. Σπουδαγμένη λοιπόν μουσική. Αντίστοιχοι εκπρόσωποι του κωνσταντινουπολίτικου τραγουδιού ήταν ο Κώστας Καρβέλης, ο λεγόμενος Παστουρμάς, ο Κώστας Καρύπης, ο Γιάννης Ειτζιρίδης, ο περίφημος Γιωβάν Τσαούς και ο Γρηγόρης Ασίκης. Οι τρεις πιάτσες των μουσικών της Σμύρνης που ανέφερε η Αγγέλα μεταφέρθηκαν στο καφενείο η Μικρά Ασία, κοντά στο σταθμό του ηλεκτρικού στην Ομόνια, ενώ οι μπύρες άρχισαν να εμφανίζονται η μία μετά την άλλη στην Κοκκινιά και τις άλλες περιφερειακές συνοικίες όπου εγκαταστάθηκαν οι πρόσφυγες, ζώνοντας την Αθήνα και τον Πειραιά. Αυτά όλα τα μαγαζιά, λέει η Αγγέλα, τα λέγανε μπύρες. Είχανε κάγκελα, τραπέζια, μεζέδες και όργανα. Την Κυριακή αρχινάγαμε νωρίς. Μόλις βασίλευε ο ήλιος, ανεβαίναμε στο πάλκο. Η Αγγέλα μόνο για την Κοκκινιά
αναφέρει τις μπύρες του Πιτίδη, του Κεφάλα, του Μπαλανάκη, του Τζελαλίδη, το Κρυστάλ, του Χρυσοχέρι, τα Χιωτάκια, του Κίμων, του Μανόλαγα, του Αδαμάκη και του Λούπου. Εντάξει. Άλλες ονομαστές μπύρες ήταν επίσης του Μουρούζη, αρχικά στην Αλεξάνδρας και μετά στην Οδό Αθηνάς, το Αραράτ, πάλι στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, που φαίνεται ότι ήταν το όριο ανάμεσα στην παλιά και την μετέπειτα Αθήνα, το Ακταίο στο Φάληρο και η περίφημη μάντρα του Πίκινου στο Θησίο, η οποία μάλιστα τραγουδήθηκε κιόλας. Μες στο Θησίο, βρε παιδιά, του Πίκινου την πύρα, γλεντούσε όλος ο Ντουνιάς, Περέας και Αθήνα. Άντρες, γυναίκες λέγανε, πάμε παιδιά να πιούμε, στου φίλου μας του Πίκινου και να ξημερωθούμε. Λέγαν πάμε να ακούσουμε Σαντούρι το Γιαννάκι και τραγουδάκια όμορφα από το Σαμιωτάκι. Σαμιωτάκι, ο περίφημος Κώστας Ρούκουνας. Ορχήστρες με σαντούρια, κιθάρες, βιολιά, κανονάκια και ούτια άρχισαν να διαδίδονται όλο και περισσότερο στην Αθήνα, στον Πειραιά, στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στο Βόλο και στις λαϊκές τους συνοικίες. Στη δεκαετία 1925 με 1935 το σμυρνέικο ύφος επιβλήθηκε στη δισκογραφία και οι γραμμοφωνιτζίδες διέδωσαν τα σμυρνέικα που ακούγονταν στα καφενεία και στα κέντρα με τις φωνές χρονολογικά με ημερομηνία γέννησης της Ρόζας Εσκενάζη, η πιο παλιά, του Γιώργου Βιδάλη, του Βαγγέλη Σοφρονίου, του Μίτσου Αραπάκη, του Αντώνη Διαμαντίδη Ινταλγκά, του Κώστα Μασέλου Ινούρου, του Κασιμάτη, του Περπινιάδη, του Ρούκουνα, του Κάβουρα, της Ρίτα Σαμπατζή, του Περδικόπουλου και άλλων. Παράλληλα, πολλά από τα παλαιότερα δημοφιλή τραγούδια της Σμύρνης ηχογραφήθηκαν σε νέες εκτελέσεις και συχνά με καινούριους παραλλαγμένους στίχους. Κρατήστε το αυτό. Είναι πολλά τα τραγούδια του Βαγγέλη από τη Σμύρνη, αφηγούνταν η Αγγέλα. Εδώ τους άλλαζε τα λόγια και τα έκανε ρεμπέτικα. Γιατί με τα λόγια του γίνεται ρεμπέτικο ένα τραγούδι. Ήλεγε ο Βαγγέλης, αυτά τα τραγούδια είναι πρίκα της Σμύρνης. Τότε τα τραγούδια ήταν χωρίς νοικοκύρη, ήταν αδέσποτα. Ό,τι άκουες μπορούσες να το βάλεις στο όνομά του, αναλόγως στο φιλότιμό σου, και το έκανες δικό σου. Γινόσουνα μπαμπάς του. Μόνο να στο βγάλουνε πλάκα οι εταιρείες. Τίποτα άλλο. Τυχερά είναι όλα. Το πρώτο μαγαζί που δούλεψε ο Βαγγέλης, συντροφευμένος με δικιά του κομπανία, λέει η Αγγέλα, επαγγελματικά πια, όχι αστεία, ήταν στου Θεόφραστου στις Τζιζιφιές. Στο 1934 παίζαμε στην πλατεία του Άι Νικολάου, μέσα στη μέση στην πλατεία και μας πληρώνανε όλα τα καφενεία γύρω-γύρω. Είχε και κέντρο μουσικών στη Δραπετσόνα. Κάτι ούτια, μπουζούκια, μπαγλαμαδάκια, οικιτέλια, τέτοια. Και στην Αγία Σοφία έγινε μια μικροπιάτσα του Χαρτοφύλακα. Αλλά οι μαστόρικες κομπανίες, τα βαρβάτα όργανα, ήταν στην Κοκκινιά. Όλοι αυτοί, λέει η Αγγέλα, συχνάζανε στη Μικρά Ασία στο καφενείο, στην Οδό Αθηνάς, κοντά στο σταθμό του ηλεκτρικού στην Ομόνια. Εδώ ήταν ο Νούρος τραγουδιστής, ο Σπανός, ο Ζαχαρίας, λέει διάφορα ονόματα και αναφέρει και τον Μουσιού Ρουπέν, που ήταν Αρμένης. Και ήρθε και ένας βλάχος, βιολί, Έλληνας βλάχος από τη Ρουμανία. Το έβαζε το βιολί στην πλάτη του και το έπαιζε. Βλέπουμε δηλαδή τη σχέση και με τους Αρμένιδες και τους Εβραίους και τους Τσιγκάνους λαϊκούς οργανοπαίχτες. Και κάτι πολύ σημαντικό, η σχέση με τους ντόπιους μουσικούς. Οι μουσικοί οι ντόπιοι, να δεις, μας είχαν κολλήσει σαν τριχόψιρες. Από κάτω από τα σκέλια μας τριγυρίζανε και δεν μας χωνεύανε και δεν φεύγανε από κοντά μας. Μετά το 30 ήρχαν όλοι οι ντόπιοι οργανοπαίχτες στην Κοκκινιά για να είναι κοντά μας. Αλλά δεν μπορούσαν να δουλέψουν μαζί μας. Ηρχούντουστε για να μας ακούνε και από μας να παίρνουνε. Παίρνανε από μας τα τραγούδια, αλλά επειδή τα παίζανε με άλλα όργανα, ακουγούντουστε αλλιώς τα τραγούδια. Το πέρασμα από τα σαντουρόβιολα της Μυρνέικης Σχολής στους μπουζουκομπαγλαμάδες της Πειραιώτικης. Αναφέρεται στο Μάρκο, ο οποίος μάλιστα και στην αυτοβιογραφία του κάνει λόγο για τους πρόσφυγες, και περνάω κάποιες αναφορές για τον ίδιο τον Βαγγέλη τον Παπάζογλου.
Αλλά αξίζει να πούμε ότι μια αφήγηση της Αγγέλας που έλεγε ότι ο Βαγγέλης έλεγε ότι ο λαός είναι ο πιο μεγάλος καλλιτέχνης. Αυτά τα τραγούδια, τα σμυρναίικα, έχουν και θεμέλια και ταράτσα. Αν ήταν σπίτια θα έλεγες πως τα έχει φτιάξει μεγάλος αρχιτέκτονας. Δεν είχε ανάγκη ο Βαγγέλης από όργανα για να γράφει μουσική. Έγραφε πάνω στις μανσέτες του εκεί που περπάταγε και μίλαγε. Ένα τραγούδι για κάθε αιτία και πήγαινε στο καφενείο που πήγαιναν οι παιχνιδιατόροι, άρπα μια κιθάρα και έλεγε και το τραγούδι και την αιτία. Ήρθε εβδομάδα που φτιάξε και 2 και 3 τραγούδια νούτικα, όχι αστεία. Τον άκουα που άρχιζε με τον τίτλο και το τελείωνε με την κιθάρα. Όπως ο χτίστης που σηκώνει ένα ντουβάρι τούβλο και ύστερα το λασπώνει και το σουβαντίζει με ψηλό. Και τελευταία το τραγούδαγε και το χόρευε μόνος του, ολομόναχός του. Και εγώ που άκουα χαιρόμουν κι εγώ μαζί του και ας μη μιλούσα. Χόρευε μόνος του σαν να είχε τελειώσει ένα άγαλμα και το είχε τελειώσει εκείνη τη στιγμή και το χάιδευε. Έτσι έμοιαζε ο χορός του. Ο Παπάζογλου ήταν από τους τελευταίους που την εποχή της δικτατορίας του Μεταξά δεν συμβιβάστηκε με τη λογοκρισία, με αποτέλεσμα τον αποκλεισμό του από τη δισκογραφία. Εξάλλου, παρόμοια αντιμετώπιση επέβαλε η δικτατορία και γενικότερα στο σμυρναίικο τουρκομερίτικο κατά αυτήν τραγούδι και κυρίως στον Αμανέ υπάρχουν οι περίφημοι λίβελοι του Ζαχαρία Παπαντονίου εναντίον του Αμανέ και της Σοφίας Πανούδη, της έγκυρης κριτικού της εποχής εκείνης. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και ο αντίλογος του Δημήτρη Μητρόπουλου που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, έχει δημοσιευτεί στα Νέα και παραπέμπω σε αυτόν. Και καταλήγει η Αγγέλα, εδώ μας πήρανε τα τραγούδια και τα κάνανε αγνώριστα. Τα βουτήξανε μέσα στα γκερίζια, τους αλλάξανε τα λόγια και το σκοπό. Κάνανε έγκλημα γιατί τα τραγούδια μας ξεκινούσαν όλα από τη βυζαντινή μουσική και από τα δημοτικά. Η δημοτική μουσική δεν έπρεπε να κλέβεται, να μπασταρδεύεται και να ανακατεύεται με μελωδίες τουρκικές, ινδικές και αράπικες. Αυτοί που κρατάνε στα χέρια τους τα μικρόφωνα, δίκοπα σπαθιά, πρέπει να προσέχουν να μην σου σπαθίζουν την ψυχή με σκοτάδι και να μην βλέπεις φως πουθενά. Μη γελιέσαι. Τα τραγούδια τα έχουν στα χέρια τους αυτοί που έχουν τα κανόνια και τα ντουφέκια και τα σπαθιά και τα μπιστόλια. Τα έχουν μονοπόλιο. Πρώτα σου ζαλίζουν τα αυτιά και ύστερα σε πάνε σαν το αρνί στη σφαγή. Μας πουλήσανε, μας φάξανε και τα μάθαμε.